Η EasyGo έχει σχεδιαστεί για να προσφέρει ασφάλεια, άνεση και αξιοπρέπεια, μετατρέποντας την καθημερινή ανασήκωση και μετακίνηση σε μια ελεγχόμενη και ανθρώπινη διαδικασία. Τα ειδικά σχεδιασμένα διάβροχα καθίσματα διαμορφώνονται σύμφωνα με το σωματότυπο του κάθε χρήστη, προσφέροντας σωστή στήριξη και άνεση. Η συνολική σχεδίαση της EasyGo, κάθισμα υποπόδια και γεωμετρία πλαισίου, διασφαλίζει σωστή εργονομία και ισορροπημένη κατανομή βάρους. Παράλληλα, η ηλεκτρική ρύθμιση ύψους από 38 έως 78 εκατοστά πραγματοποιείται ομαλά, με απόλυτη ασφάλεια, χωρίς ανάγκη προρύθμιση σημάτων. Το σύστημα της Easy Open έχει σχεδιαστεί για να επιτρέπει τη διεύρυνση της βάσης. Η EasyGo παρέχει ρόδες νοσοκομιακού τύπου, επιτρέποντας την ομαλή μετακίνηση τόσο σε εσωτερικούς όσο και εξωτερικούς χώρους. Η εύκολη αποσυναρμολόγηση της EasyGo καθιστά τη μεταφορά και την αποθήκευση ακόμα πιο πρακτική και ελαφρύτερη. Και φυσικά, ανάλογα με τον τύπο του οχήματος, μπορεί να εξοπλιστεί με μακριά μπράτσα. Αλλά και με το αξεσουάρ EasyGo Hermes ενισχύεται η αυτονομία του χρήστη, καθώς ο χρήστης ορθοστατεί. Δεν αντιμετωπίζει τον άνθρωπο ως βάρος, αλλά ως άνθρωπο που αξίζει φροντίδα και ποιότητα ζωής.